Αποφασίστηκε από την ολομέλεια της διοίκησης ΓΕΣΕΕ αλλά και από την ΑΔΔ να προκηρυχθεί στις 6 του Νοέμβρη μια πανελλαδική πανεργατική απεργία η οποία θα προετοιμαστεί όσο το δυνατόν καλύτερα ούτως ώστε να είναι μια ηχηρή απάντηση σε όσα έχουν γίνει μέχρι σήμερα αλλά και σε όσα μεθοδεύονται για να γίνουν στο αμέσως επόμενο διάστημα. Θεωρούμε ότι τα 3 χρόνια που έχουν προηγηθεί τίποτα δεν έχει γίνει καλύτερο. Οι εξελίξεις συνεχώς παρουσιάζουν ένα πρόσωπο εντελώς δυσμενές για την εργατική τάξη, για τους εργαζόμενους, τους συνταξιούχους και στις οικογένειές μας και στον τόπο μας. Βλέπουμε αυτές τις συνέπειες να βρίσκονται δίπλα μας. Η πρόσφατη εξέλιξη με την ακτοπλοεία δείχνει το πού οδηγούνται τα πράγματα. Η απομόνωση του νησιού μας είναι πλέον μια πραγματική υπόθεση. Το αναφέραμε σαν συνδικάτα ότι εκεί θα οδηγηθούμε. Κανένας βέβαια δεν το πίστευε, αλλά τα πράγματα έρχονται από μόνοι τους να μας επαληθεύσουν. Δεν θα είναι μόνο αυτό. Δεν θεωρούμε ότι θα είναι μόνο αυτό και γι' αυτό δημιουργεί μια ανάγκη σε όλους μας, σε όλους τους συνδικαλιστικούς φορείς, σε όλο το λαό της Χίου, τους συνταξιούχους, τους ανέργους, αυτούς που δεν έχουν να πληρώσουν το ρεύμα τους, αυτούς που κινδυνεύουν να τους βγάλουν έξω από το σπίτι τους, αυτούς που δεν μπορούν να κατέβουν στην Αθήνα για ανάγκη και όχι για βόλτα, αυτούς που δεν έχουν γιατρούς, να σηκώσουν το κεφάλι τους, να σηκωθούν από τον καναπέ και στις 6 του Νοέμβρη να έρθουν και να διατρανώσουν μαζί με τα συνδικάτα την αντίθετησή τους σε αυτή την πολιτική. Αν δεν ανατρέψουμε αυτές τις πολιτικές των μνημονίων, δεν πρόκειται να δει κανείς ασπριμένα. Τα πράγματα θα γίνονται όλο και χειρότερα. Μέσα στο επόμενο ακριβώς διάστημα, οι συνταξιούχοι θα βιώσουν άλλη μία μεγάλη μείωση στη συντάξη τους. Οι εξελίξεις άμεσα στην υγεία θα είναι έντονες. Πέρα από το προχθεσινό που ακούστηκε με την διαφορά στα γενώσιμα, τα πράγματα θα γίνουν ακόμα χειρότερα. Αυτό που σχεδιάζουν είναι ότι ΕΟΠΗ θα αγοράζει μόνο παροχές και δεν θα παρέχει, που σημαίνει ότι δεν θα έχει ούτε γιατρούς ούτε μικροβιολογικά. Θα πρέπει ο καθένας έξω να πηγαίνει να πληρώνει ό,τι πληρώνει και ό,τι του ζητάνε και από εκεί και πέρα να πηγαίνει να υποβάλει τα χαρτιά του για να πάρει μετά από καιρό ψίχουλα που θα του δίνει ο ΕΟΠΗ. Αν θεωρούμε ότι μπορούμε να ζήσουμε με αυτά τα πράγματα, καλά κάνουμε και καθόμαστε στο σπίτι μας. Αν θεωρούμε όμως ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο αυτό, δεν μπορεί να επιτρέπουμε την απομόνωση του νησιού μας, την διάλυση της ζωής μας και της οικογένειάς μας, δεν μπορεί να βλέπουμε ανθρώπους δίπλα μας να είναι χωρίς ρεύμα και θέρμανση μέσα στο χειμώνα, να βλέπουμε κόσμο ο οποίος θα βγει στον δρόμο, θα αναγκαστεί να ξεσπιτωθεί, θα πρέπει να σηκωθούμε από τον καναπέ μας. Θα πρέπει να δώσουμε τον αγώνα μας. Κανένας αγώνας δεν πάει χαμένος. Είναι μάχες, είναι νίκες όπου το τελικό αποτέλεσμα θα δοθεί μετά από τον τελικό αγώνα των εργαζομένων και του λαού.